Γεια σου, είμαι η Ελένη Λεμπέση. Αυτό θα είναι το Psycho Fit. Είναι ένα podcast το οποίο ξεκίνησα διότι η αρχική μου επιθυμία ήταν η κόρνα που ακούστηκε, είναι part of the plan. Είναι ένα podcast το οποίο ξεκινάω γιατί θέλω να βοηθήσω, καθοδηγήσω τον οποιονδήποτε που ίσως πέρασε κάτι παρόμοιο με μένα, που ήταν μια έτσι λίγο μεγάλη αλλαγή στη ζωή μου. Αμέσως μετά τον COVID έπαθα και μια κρίση πανικού και από τότε και μετά διαπίστωσα πόσο μεγάλη αλλαγή, βελτίωση μπορεί να μου προσφέρει η δραστηριότητα, η οποιαδήποτε μορφή άθλησης, γυμναστική, και στην ψυχική μου υγεία και στην εγκεφαλική μου υγεία, αλλά και στην overall υγεία μας. Θα ήθελα εγώ τότε να έχω κάτι σαν ένα εγχειρίδιο χρήσης που θα με καθοδηγούσε σε όλο αυτό, για να με βοηθήσει να καταλάβω ότι δεν θα μου φτιάξει όλα μου τα προβλήματα μόνο το γυμναστήριο και ότι έπρεπε να ξεκινήσω από μέσα προς τα έξω. Και θα ήθελα και εγώ να υπήρχε αντίστοιχα ένα τέτοιο podcast. Μπορεί και να υπάρχει ήδη βέβαια, εγώ δεν το βρήκα. Και ήθελα να το δημιουργήσω αυτό, γιατί είχα και αυτή την ανάγκη να το εκφράσω και να το επικοινωνήσω. Αυτό όμως που έχω παρατηρήσει τα τελευταία χρόνια, που έχω αποχωρήσει εντελώς από τον χώρο του χορού, είναι ότι όσοι με ακολουθούν σε οποιαδήποτε πλατφόρμα, υπάρχει επίμονα η ερώτηση του γιατί δεν ασχολείσαι ακόμα με το χορό, πότε θα ξαναχορέψεις, αν θα σε... Γενικά ό,τι αφορά το χορό. Είναι κάτι που έπαψε να με κάνει χαρούμενη και είπα ότι θα προσπαθήσω να μην συγκινηθώ συζητώντας το. Είναι κάτι που σταμάτησε να με κάνει χαρούμενη. Μου δημιούργησε πάρα πολλά θέματα. Εξαιτίας αυτών των θεμάτων, θεωρώ ότι κατέληξε και να κάνει ένα μπαμ η ψυχολογία μου και να πάθω την κρίση πανικού που έπαθα. Και επειδή η γυμναστική με βοήθησε πάρα πολύ να το ξεπεράσω αυτό, φαντάζομαι ότι μπορεί να βοηθήσει πολύ κόσμο να ξεπεράσει και πολύ σοβαρότερα προβλήματα από αυτό. Όσον αφορά το χορό, ήταν η μεγάλη μου αγάπη, ήταν αυτό που είχα βασίσει όλη μου τη ζωή και τα όνειρα. Μου πρόσφερε πάρα πολλές χαρές. Μέσω αυτού γνώρισα τον άντρα μου που είναι από τις μεγαλύτερες ευλογίες της ζωής μου. Έκανα φιλίες, έμαθα πολλά πράγματα. Έχω πάρα πολλά θετικά από αυτό, αλλά ειδικά από όταν δούλεψα στο εξωτερικό και μετά ξανά ήρθα στην Ελλάδα, δυσανασχέτισα πάρα πολύ. Είχα κουραστεί πάρα πολύ να πρέπει συνέχεια να υποστηρίζω τον εαυτό μου, να υποστηρίζω ότι ο χορός είναι μια τέχνη, ότι δεν είναι άλλο ένα ημίγυμνο σώμα, ότι μια γυναίκα χορεύτρια, το γεγονός ότι χρησιμοποιεί το σώμα της δεν σημαίνει ότι είναι και προσβάσιμο σε όποιον θεωρεί ότι μπορεί να το ακουμπήσει ή εντάξει, να το σχολιάσει, οκ, το ξέρουμε. Είχα κουραστεί να πρέπει να υποστηρίζω το επάγγελμά μου σε συζητήσεις του τύπου αφού είσαι χορεύτρια, τι περίμενες. Σίγουρα υπήρχαν άνθρωποι που συνεργάστηκα, οι οποίοι εκτίμησαν την τέχνη πίσω από αυτό και την έκφραση μέσω του σώματος και όχι αναγκαστικά του γυμνού. Δεν θέλω να δαιμονοποιήσω το γυμνό, απλά εγώ σαν Ελένη κουράστηκα να το υποστηρίζω. Σταμάτησε να με κάνει χαρούμενη και κατάλαβα ότι δεν είναι αυτό που θέλω να κάνω πια τόσο συστηματικά και είναι κάτι που θα ήθελα να κρατήσω πιο πολύ μόνο για τον εαυτό μου πια. Απλά σίγουρα υπάρχει μια πικρία ακόμα μέσα μου με το κομμάτι του χορού. Οι συνάδελφοι, επαγγελματίες, χορευτές που ακόμα είναι σε αυτό το χώρο, πιστεύω ότι κάποια κομμάτια από αυτά που λέω θα τα αντιλαμβάνονται. Δέχομαι ότι ίσως να μην είχα το στομάχι πια να τα διαχειριστώ. Κουράστηκα να είμαι σε ένα μόνιμο fight or flight, πηγαίνοντας στη δουλειά, φεύγοντας από τη δουλειά, να φοβάμαι αν κάποιος με έχει πάρει από πίσω, αν θα μου συμβεί κάτι κακό. Αυτό που θέλω να κρατήσουμε από αυτή την εισαγωγή, γιατί καταλαβαίνω πως το να ξεκινήσω να μιλάω σε ένα podcast για κάτι που αφορά τη γυμναστική, ίσως για κάποιους που με ακολουθούν από όταν ήμουν χορεύτρια να ξενίζει.
Εύχομαι πραγματικά να αγκαλιάσετε και αυτό το κομμάτι της ζωής μου όσο αγκαλιάσετε το κομμάτι του χορού και να με υποστηρίξετε αντίστοιχα. Είναι κάτι που μου φέρνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά, είναι κάτι που με έχει ισορροπήσει, παρόλο που δεν φαίνεται στο ότι έβαλα τα κλάματα. Και ελπίζω να με ακολουθήσεις, να σου αρέσει και να με στηρίξεις έτσι όπως με στήριξες στο προηγούμενο κομμάτι της ζωής μου. Αυτά. Τα λέμε.